Hello Snowflakes, πώς είστε, τι κάνετε? Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το υγρό manicure. Εάν θέλετε να δείτε και τα υπόλοιπα είδη βίντεο, ρίξτε μια ματιά στο κανάλι μου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως πάντα, ξεκινάμε απολυμμένοντας το χέρι της πελάτης σας με λίγο ενόπνευμα. Έπειτα, ξεκινάμε και λιμάρουμε τα νύχια. Όπως έχουμε πει, ο τρόπος λιμαρίσματος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Συνήθως σε φυσικό νύχι λιμάρουμε με γωνία 45 μοιρών, ποτέ κάθετα και ποτέ ανωδικά. Έπειτα τοποθετούμε το χέρι σε χλιαρό προς ζεστό νερό για 1 με 2 λεπτά. Όσο πιο σκληρά είναι τα υπονύχια και τα πετσάκια, τόσο περισσότερο χρειάζεται να αφήσουμε τα χέρια μέσα. Αφού μαλακώσουν, αυτό που κάνουμε είναι να σπρώξουμε προς τα πίσω τα υπονύχια, χωρίς όμως να προσπαθούμε να σπρώξουμε πίσω και την πρωτεϊνική μεμβράνη. Όπως βλέπετε, εδώ είναι η πρωτεϊνική μου μεμβράνη, κολλημένο πάνω στον νύχι, και αυτό εδώ το δέρμα είναι το υπονύχιο, που θα το σπρώξω προς τα πίσω. Όπως βλέπετε, αυτό έχει ξεκολλήσει και η μεμβράνη είναι ακόμα εκεί πάνω. Ένας τρόπος υγρού μανικιούρ λοιπόν είναι με τη χρήση μιας πετρούλας. Έχουμε ελαφρώς βρεγμένο το δάχτυλο, μπορείτε να το σκουπίσετε και λίγο για να είναι νοπό, και βρέχουμε την πέτρα. Και έπειτα, ασκώντας ελαφριά πίεση, τρίβουμε γύρω γύρω και μπαίνουμε και λίγο κάτω από το υπονύχιο για να αφαιρέσουμε με την τριβή την πρωτεϊνική ανάπτυξη, τη μεμβράνη. Η συγκεκριμένη διαδικασία απαιτεί λίγο παραπάνω χρόνο και κάποιες φορές δεν επαρκεί στα πολύ επίμονα πετσάκια, ειδικά σε τα χέρια που είναι πάρα πολύ σκληρά. Ουσιαστικά την πετρούλα τη χρησιμοποιούμε για να βγάλουμε τη μεμβράνη όσο καλύτερα μπορούμε και στη συνέχεια τη χρησιμοποιούμε για να λιάνουμε το δέρμα περιμετρικά. Εάν ξεκινάς τώρα με αυτή τη διαδικασία της πέτρας, μπορεί να χρειαστείς λίγο χρόνο παραπάνω για να τη μάθεις, καθώς η πέτρα πρέπει να πατάει σωστά πάνω στον νύχι. Το μανικιούρ αυτό ενδείκνυται για άτομα τα οποία δεν θέλουν τροχό πάνω στα δάχτυλά τους και προτιμούν το υγρό. Το θετικό με αυτό το μανικιούρ είναι ότι δεν το φοβούνται οι πελάτησες και είναι πιο φιλικό προς τους αρχάριους, γιατί είναι πολύ πιο δύσκολο να τραυματίσεις την πελάτησα αν δεν ξέρεις να χρησιμοποιείς τα εργαλεία σου ακόμα. Παρ' όλα αυτά, αν τα πετσάκια της πελάτσας είναι πολύ ευαίσθητα, χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή. Και σε αυτή την περίπτωση είναι καλύτερο να χρησιμοποιήσετε ευρωπαϊκό μανικιούρ ή ξηρό μανικιούρ. Μια άλλη εναλλακτική της πέτρας, ή αν θέλετε να πάτε την πετρούλα ένα βήμα πιο πέρα, είναι η σπατουλίτσα και το λουκ. Με αυτά τα δύο εργαλεία και πάρα πολύ απαλά, σπρώχνουμε και ξεκολλάμε σιγά σιγά την πρωτεϊνική μεμβράνη, αφού πρώτα έχουμε σπρώξει πίσω τα υπονύχια. Το κάνουμε πάρα πολύ σιγά, δεν ασκούμε καθόλου πίεση προς τα κάτω, παρά μόνο παράλληλα, γιατί και τα δύο αυτά εργαλεία, αν δεν χρησιμοποιηθούν σωστά, μπορεί να ξεκολλήσουν μέρος του νυχιού. Στη συνέχεια μπαφάρουμε τον νύχι για να το προετοιμάσουμε για την τοποθέτηση υλικού και μετά από αυτό το βήμα ούτε εμείς αλλά ούτε η πελάτησά μας επιτρέπεται να ακουμπήσουμε την επιφάνεια του νυχιού.
Από την προσωπική μου εμπειρία θεωρώ ότι μετά το buffer είναι η κατάλληλη στιγμή για να κάνει κάποιος το πενσάκι ή το ψαλιδάκι και να αφαιρέσει τα πετσάκια που πετάνε ή τα νεκρά κύτταρα γύρω από το επωνύχιο. Γενικά δεν υπάρχει σωστό και λάθος σε όλη αυτή τη διαδικασία, καθώς η κάθε τεχνίτρια έχει το δικό της τρόπο και στυλ για να κάνει τα νύχια. Ο δικός μου τρόπος είναι ότι μετά το μπαφάρισμα προτιμώ να κόψω πρώτα τα πετσάκια γύρω από τον νύχι και αν υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πετσάκι στο επωνύχιο το κόβω και αυτό, αφήνοντας πάρα πολύ λίγο. Τώρα, σε αυτή τη διαδικασία και για να βγει το πετσάκι εντελώς τέλειο χωρίς να έχει ξέφτια και τέτοια, παίζει τεράστιο ρόλο το πενσάκι. Προτιμήστε καλά πενσάκια τα οποία έχουν πολύ λεπτή μύτη, είτε είναι μακριά είτε είναι κοντή σε μάκρος, θα πρέπει να φροντίσετε να είναι πάρα πολύ λεπτή μπροστά, ώστε να μπορεί να κόβει το δέρμα και να μην το ανοίγει παραπάνω. Συνήθως τα πενσάκια αυτά κυμαίνονται σε τιμή από 15 μέχρι και 25 ευρώ, αλλά θα τα έχετε για μία ζωή και είναι πάρα πολύ καλά στο αποτέλεσμά τους. Γενικότερα δεν τραβάμε το πενσάκι, αυτό που κάνω είναι ότι κόβω και με κυκλική κίνηση απομακρύνω το πενσάκι από το επωνύχιο και μετά το ξαναπηγαίνω από κάτω και ξανακόβω λίγο μέχρι να φτάσω να κόψω όλο αυτό που θέλω. Ανάλογα την υπηρεσία και το χρόνο που διαθέτουμε, μπορούμε να πηγαίνουμε μπρος πίσω στα βήματα όπως έκανα εδώ με το loop για να αφαιρούμε τυχόν πετσάκια που μπορεί να πετάνε ή αν κάτι δεν το έχουμε κάνει τέλεια, μπορούμε να ξανακάνουμε κάποιο βήμα από τη διαδικασία για να βγάλουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Τώρα, το πετσάκι μπορούμε να το κόψουμε και με πεντσάκι όπως κάνω εγώ εδώ, αλλά και με ψαλιδάκι, ανάλογα σε τι είναι καλύτερη η κάθε μία. Γενικά το ψαλιδάκι μπορεί να δώσει ένα πιο ωραίο και λίγο αποτέλεσμα σε σχέση με το πεντσάκι, αλλά αν ξέρεις να τα χρησιμοποιείς καλά και τα δύο, τότε μπορείς να βγάλεις ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα και με τα δύο. Μια εναλλακτική για το νερό είναι το cuticle remover. Το κάθε ένα δουλεύει διαφορετικά. Υπάρχουν cuticle removers που ενεργοποιούνται με το νερό, υπάρχουν cuticle removers που δεν πρέπει να μπουν σε ευαίσθητο ή ανοιγμένο δέρμα, υπάρχουν cuticle removers που είναι αιμοστατικά, υπάρχουν cuticle removers για πολύ ευαίσθητα δέρματα ή για πολύ ανθεκτικά δέρματα. Ανάλογα με τι είδος μανικιούρ έχετε συνηθίσει να δουλεύετε και τι δέρμα έχουν οι πελάτες σας, επιλέγετε και το κατάλληλο cuticle remover. Στη συνέχεια δουλεύουμε κανονικά όπως τα κάναμε και στο υγρό μανικιούρ. Σπρώχνουμε πίσω το επωνύχιο, αλλά όπως βλέπετε στην περίπτωση αυτή η πρωτεϊνική μεμβράνη λιώνει και έτσι μπορούμε να την αφαιρέσουμε πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Αφού τελειώσουμε αυτό το βήμα, ξεπλένω καλά με νερό και έπειτα μπορώ με τη βρεγμένη πετρούλα πάλι να αφαιρέσω τυχόν υπολείμματα για να λιάνω και το δέρμα αλλά και την επιφάνεια του νυχιού. Αν έχει μείνει κάτι μπορεί να το βγάλω. Και όπως είπαμε και πριν, εναλλακτική της πετρούλας είναι η σπατουλίτσα και το loop. Εννοείται ότι υπάρχουν και άλλα εργαλεία να χρησιμοποιήσετε, απλά προσωπικά έχω βρει ότι αυτά τα δύο λειτουργούν καλύτερα για εμένα. Τέλος, μπαφάρω τον ήχη και το προετοιμάζω για τοποθέτηση υλικού. Μετά το μπαφάρισμα συνήθως ανοίγει όλο το δέρμα, οπότε και μπορώ να πάω και να κόψω πιο εύκολα. Κόβω πρώτα τα πλάινα με το πενσάκι. Και έπειτα κόβω τα νεκρά κύτταρα που είναι γύρω από το επωνύχιο. Ας τα κόψουμε αυτή τη φορά με ψαλιδάκι για να δούμε πώς είναι. Αυτό εδώ είναι το ψαλιδάκι και το κρατάμε κάπως έτσι ή έτσι. Και εννοείται ότι υπάρχει και σε μορφή από τσιμπιδάκι αν δεν σας βολεύει αυτό. Και αυτό που κάνω είναι δεν πιέζω καθόλου, κολλάω το ψαλιδάκι μου πάνω στο επωνύχιο και σιγά σιγά κόβω σταδιακά. Αυτό που μου αρέσει με το ψαλιδάκι είναι ότι δίνει
επειδή έχει πιο λεπτή μύτη, δίνει πιο λίγο αποτέλεσμα σε σχέση με το πενσάκι. Παρ' όλα αυτά, επειδή ακόμα εξασκούμε με το ψαλιδάκι και νιώθω ότι δεν κόβω όσο θα ήθελα να κόψω, τα παίρνω λίγο και με το πενσάκι αν έχει μείνει κάτι για να βελτιώσω το αποτέλεσμά μου. Εάν θέλετε να δείτε και τα άλλα είδη μανικιούρ, μην ξεχάσετε να ρίξετε μια ματιά στο κανάλι μου. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, κάντε like και subscribe για να με υποστηρίξετε. Bye!